Αμέσως μόλις έφυγε η παινία, πήγαν τον πλούτο στον Ασκληπιό, τον καλύτερο χειρουργό οφθαλμίατρο του κόσμου. Ήταν και λίγο τσιμπημένος με τα φακελάκια βέβαια, αλλά εντάξει, για τον πλούτο χαλάλι. Αχ, Ασκληπιέ μου, αχ, εσύ γιατρέ μου, δώστε το φάρμακο που θέλει απ' την κερίστρα βγάλε μέλι. Κάνε τον πλούτο ανοιχτό μάτι για να μου φύγει πια το άκτη. Να δω κι εγώ μια άσπρη μέρα να μην με σκιάζει πια η χολέρα. Αχ, Ασκληπιέ μου, αχ, εσύ γιατρέ μου, βότα να θα τρέξω να σου φέρω και φαγγελάκι με σομπρέλο. Και δεν σου φτάνουν όλα τούτα, θα σε κεράσω και μια τούρτα. Κι όλα πήγαν καλά, λίγο καταράχτηκε μόνο. Γυρίζοντας σπίτι τους περίμενε η γυναίκα του Χρεμίλου. Τι πάθατε καλέ και τραγουδάτε, μη μου πείτε ότι ο πλούτος βρήκε επιτέλους το φως του και τώρα θα έχουμε όλοι τα ίδια δικαιώματα στα χρήματα. Πάω να φέρω ζάκια και μεσεδάκια. Δεν πειράζει, μετά από τόσα ευχάριστα νέα να το τσούξουμε λιγάκι. Θα καεί το πελεκούδι σήμερα. Αντρούλη μου, είσαι ο καλύτερος ένας του κόσμου. Και εσύ πλούτο είσαι υπέροχος. Το εξής μόνο όσοι να δείτε και άξονα και πλούσιοι. Κι όσοι με εξαργιάλισαν θα αρχίσουν μαύρο δάκρυ. Τελειώνει και τα βάσανα, τελειώνει τα μαράζια. Πιαστείτε όλοι στο χορό και κάντε λίγα νάζια. Εκείνος που επλούτησε απάδοκα και κρίμα, εσχέλες βολήθηνα. Και ας επιστρέψει τα λεφτά, το άτιμο το χρήμα. Εκείνος που αδικήθηκε και έμεινε στον άσο, τώρα στη φτώχεια θα σπεί, φύγε από όσκαρδα νυχτή, παινία κάνε πάσο.